Okay, let's practice it. Where's my bitches? Where's my bitches? Where's my bitch? Where's my bitch? You gotta say it together. It goes in together. Where my bitch? Where my bitch? Okay, check this out. Where my bitch? Where my bitch? Can't we just say employee? What about your employee? Oh, fuck that. Έχω ακούσει ότι κάποιοι την είδαν βασίλης με στέμα. Ότι αυτήν κρατά τη φάση, χαχά, μέγα ψέμα. Τέρμα γι' αυτό στρίβω το κέρμα, κορώνα χράματα. Εγώ είμαι ο κυνήγος και ψάχνω αφορμές στη ράματα. Αφήστε τα κλάματα και κοιτάτε με κατάματα. Πίσω πλατόλι κράζετε, μα μπροστά μου αγάλματα. Σαφώς σε κάθε μάχη γίνεστε καπνός. Αλφα-σίγμα κατά πάνω σας μαλάκες, προσεχώς. Καιρός να πέσει κρεμάλα σε κάθε κουφαλά και κατά τα άλλα. Όταν τους χώσουμε θα τους αγχώσουμε και αυτοί θα χάσουν τελείως την μπάλα. Φες σε παρακάλια, δίθεν αλάνια. Μισείς που βγήκαν όλα τα κανάλια. Το χτύπημα το υπόγειο δεν αργεί να έρθει απ' τα ρεμάλια. Κομμάτια θα σας κάνουμε όλους σας παρτάλια. Αμαρτίες επιδίδονται και σπάνε τον εμσύντο κεφάλια. Και δίνουν τέλος σε καριέρες με γλώσσα που τσαχίζει σχεδόν όλες τις hip hop χαμαριέρες.